Γεια σας, είμαι η Κυριακή και είμαι μέλος της μευτικής ομάδας της αίθουσας τοκετών της Κλινικής Γένεσης. Σε αυτό το βίντεο θα σας συστήσω το μάθημα ανώδυνου τοκετού που μπορείτε να παρακολουθήσετε μετά τον 8ο μήνα δωρεάν στην Κλινική Γένεσης. Σκοπός μας είναι, μαζί με τα υπόλοιπα μαθήματα, να σας φέρουμε σε επαφή με το ταξίδι του τοκετού, καθώς και να σας προσφέρουμε τα εφόδια ώστε να γίνει η εμπειρία ιδανική και χωρίς άγχος για εσάς. Το πρώτο μέρος του μαθήματος ανώδυνου τοκετού περιλαμβάνει ασκήσεις και στάσεις για την καλύτερη ανακούφιση του πόνου και την καλύτερη θέση του εμβρίου στον τοκετό. Στο δεύτερο μέρος περιλαμβάνει αναπνοές για τη διαχείριση των συστολών. Στο τέλος θα σας δείξουμε την εξώθηση και πώς συνεργαζόμαστε για να σμπρώξουμε αποφασιστικά. Θα είναι χαρά μας να σας βοηθήσουμε να έχετε την πιο μαγική και ασφαλή εμπειρία τοκετού. Δηλώστε τη συμμετοχή σας στην Κλινική Γένεσης.